Έχουμε μαζί μας τη χαρά και την τιμή να έχουμε την κυρία Ρίτα Μωραϊτάκη, Ρίτα Πικρού Μωραϊτάκη, που είναι υποψήφια περιφερειακή σύμβουλο στον κεντρικό τομέα. Καλημέρα, κυρία Μωραϊτάκη. Καλημέρα σε όλους. Και όπως λέγατε, υπάρχουν και το βράδυ άνθρωποι που δουλεύουν πολύ. Οπότε να έχουμε υγεία και καλή δύναμη σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, εσύ ασχολείστε και με τα οικονομικά. Και θέλω να μας πείτε για την απόφαση να κατέβετε να στρατευτείτε με τον Νίκο τον Χαρδαλιά. Είναι μεγάλη μου τιμή να είμαι σε ένα ψηφοδέλτιο με έναν άνθρωπο όπως ο Νίκος Χαρδαλιάς, που πραγματικά μας έχει δώσει την εμπιστοσύνη ότι θέλει να σηκώσει μανίκια και να δουλέψει την επόμενη μέρα. Άλλωστε, Κυριακή που τελειώνουν οι εκλογές, από Δευτέρα αρχίζει η δουλειά. Έστω 15 του μηνός για όλους τους Δήμους και τις περιφέρειες. Αυτό που θέλει ο κόσμος πια είναι να σταματήσουμε από εκλογές, να έχουν βγει καλύτεροι και να πάμε γρήγορα στα προβλήματα που χρειάζονται λύσεις. Ναι, έλεγε και πριν ο Βαγγέλης ότι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που συναντάει, αυτό που του λέει ο κόσμος, είναι η ακρίβεια. Εσείς ασχολείστε με τα χρηματοοικονομικά. Δεν ξέρω αν υπάρχει ένας τρόπος να διευκολυνθούν οι πολίτες, τουλάχιστον δεν ξέρω, σε επίπεδο αυτοδιοίκησης, δεν το γνωρίζω αυτό. Βεβαίως και υπάρχει, και θέλουμε μια περιφέρεια που να έχει ανάπτυξη, να γίνουν δομές, να μπορούμε να είμαστε σε δομές, περισσότερα νοσοκομεία, αλλά να χρησιμοποιούνται σωστά όλα τα οικονομικά που θα έρθουν και από προγράμματα, να υπάρχουν έλεγχος. Ο κόσμος πια θέλει ό,τι υπάρχει να πηγαίνουν τα λεφτά προς τους πολίτες και να καταλαβαίνει γενικά ο κόσμος κάτω στη βάση της ζωής του. Αυτό είναι απαραίτητο. Πρέπει μέσα από την περιφέρεια να κοιτάξουμε, και αυτό είναι ο στόχος μας, τον άνθρωπο. Με επίκεντρο τον άνθρωπο να γίνουν όλα. Είναι καιρός μας γι' αυτό. Κυρία Μωραϊτάκη, είχατε εκλεγεί στο πρώτο διαμέρισμα των Δήμων Αθηναίων. Δηλαδή, περάσατε και από την πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης και τώρα πάτε στο δεύτερο βαθμό. Για πείτε μας, τι διαπιστώσατε εκεί πέρα? Μπορεί να αλλάξει η περιφέρεια, μπορεί να κάνει έργο? Μπορεί να κάνει έργο και θα κάνει έργο. Ο κ. Χαρδαλιάς έχει σκοπό να αλλάξει την περιφέρεια άμεσα. Άλλωστε τον έχουμε δει και στην πανδημία και στην πολιτική προστασία ότι δεν είναι λόγια. Πολλοί το λένε αυτοί, αλλά θα γίνει όμως? Θα γίνει. Αρκεί ο κόσμος όμως να εμπιστευτεί και να πάμε στο κατάλληλα πρόσωπα. Θεωρώ ότι, και το ξέρετε, ότι υπάρχουν πρόσωπα και πρόσωπα. Όταν είσαι άξιος, μπορείς. Εγώ άλλωστε το έζησα σαν πρόεδρος και στο ΕΚΑΠΤΗ, Εθνικό Κέντρο Αξιολόγησης Πιστοποίησης Τεχνολογία, που πήρε ένα μη βιώσιμο οργανισμό. Και το φτάσαμε πραγματικά όχι μόνο να μην είναι πολύ καλά στα νούμερα, αλλά να έχουμε δώσει και δουλειά στον κόσμο και να μπορούμε να σταθούμε και να υπάρχει όραμα. Άλλωστε, αυτό είναι που χρειάζεται και ο κόσμος, να μπορούμε να έχουμε όραμα, ενσυναίσθηση, αγάπη, εξέλιξη. Οι γυναίκες που είναι υποψήφοι είναι πολύ δυναμικές πάντως. Είναι τελεία και παύλα. Θα γίνει. Ό,τι λέμε θα γίνει. Αυτό είναι αλήθεια, ναι. Και νομίζω ότι. Συγγνώμη, Βαγγέλη, αλλά υπάρχει μια δυναμική εδώ πέρα. Και στον πρώτο βαθμό και τώρα βλέπεις οι γυναίκες οι οποίες, ας πούμε, είναι δυναμικές σε ένα τομέα, μπαίνουν στην τοπική αυτοδιοίκηση, πρώτο και δεύτερο βαθμό, και συνεχίζουν με την ίδια όρεξη. Έχουμε διαχειριστεί και πολλαπλούς ρόλους. Ναι. Το να είσαι στα επαγγελματικά, το να μπορείς να στηρίζεις την οικογένεια, το να μπορείς να είσαι και στα φιλανθρωπικά και στον εθελοντικό, και όλα μαζί να μπορείς. Ίσως είναι και ένα στοίχημα αυτό για την περιφέρεια, να βοηθήσει και τις γυναίκες να μπορέσουν να είναι εντάξει σε όλους τους ρόλους τους. Εσείς ξέρετε πολύ για τον εθελοντισμό, πολύ το ξέρετε. Η αλήθεια είναι πως ναι, ήμουνα πολλά χρόνια και με την Αείμνη στη Μαριάννα Βαρδινογιάννη δίπλα στα παιδιά, και έχουμε δει πραγματικά πώς πρέπει να είσαι δίπλα στους ανθρώπους. Αυτό που θέλουμε είναι μια ανθρώπινη περιφέρεια με έργο, με εμπιστοσύνη, με τιμιότητα, εντιμότητα, και να φτάσουμε όλοι μπροστά, να μπορέσουμε να δώσουμε την καλύτερη περιφέρεια που να σταθεί δίπλα στον άνθρωπο. Δεν θέλουμε άλλα λόγια. Θέλουμε πράξεις. Και θεωρώ αυτό θα ασχοληθείτε στην περιφέρεια εσείς? Εγώ καταρχήν θα ήθελα ο κόσμος πραγματικά να δει την Κυριακή, να πάει να ψηφίσει και να στηρίξει ανθρώπους. Είναι πολύ σημαντικό η φωνή του να μπορεί να ακουστεί. Είναι πολύ σημαντικό. Καλή επιτυχία να σας ευχηθούμε. Καλή δύναμη. Σας ευχαριστώ μέσα πολύ. Από την καρδιά μας, Βαγγέλη μου, είσαι φίλος μας, σε ξέρουμε, σε αγαπάμε. Καλή επιτυχία. Μετά τις εκλογές εδώ θα είμαστε, και μη χάνεσαι, άμα εκλεγείς εκεί. Τι εννοείς? Συνεχίσουμε τη δουλειά μας και δίπλα από τους πολίτες. Τι θα γίνει δηλαδή? Θα το κάνουμε αλλιώς? Δεν μ' άφησε να κατέβω υποψήφιο, όπως θα μου πεις. Δεν πειράζει, εσύ εδώ θα μείνεις. Έχει σημασία πάντως, χωρίς πλάκα, την Κυριακή, αυτό που είπε και η κυρία Μωραϊτάκη, να πάει ο κόσμος να ψηφίσει. Είναι πολύ σημαντικό για να μπορεί να λέει την Δευτέρα το πρωί: κύριε Δήμαρχε, ελάτε εδώ, θέλουμε αυτό και αυτό. Κυρία Μωραϊτάκη, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Βαγγέλη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.